Γεια του Gamer εδώ και σήμερα άλλη μια μέρα με Call of Duty Black Ops 2. Σήμερα δεν θα κάνουμε κάτι με ζόμπι ή με κάτι άλλο. Ναι, θα κάνουμε επεισόδια που έχω περάσει μερικά και θα κάνουμε τα περασμένα. Για να τα δείτε κι εσείς, να μου πείτε τη γνώμη σας και θα κάνω και έχω κολλήσει ένα επεισόδιο, ναι. Καταρχάς, όπως το λένε, ήταν σκοπό, δεν μπορούσα να κάνω γιατί είμαι λίγο άρρωστος, αλλά τελικά ήθελα να κάνω. Ναι. Είναι το καλύτερο intro για ένα παιχνίδι. Εντάξει ρε τρέφω, σε λένε σένα. Καταλάβαμε, είναι ωραία τα βίντεο. Είναι ωραία τα παιχνίδια, ναι. Α, ναι. Και συνειδητοποίησα κάτι στο παλιό τρίποδάκι και υψώνεται, μεγαλώνει. Πώς το λένε, ανοίγουν και κάτι ποδαράκια και μεγαλώνουν πολύ πιο. Τώρα το έχω πολύ πιο μακριά, εντάξει, ναι. Είπαμε Combine, Resim Story, μάλλον no. Τι Resim, ναι έχω κολλήσει. Τι να κάνω, ποιο level. Εγώ λέω θα το παίξουμε, ας το παίξουμε λίγο εδώ, οκ. Τι γίνεται τώρα. Τι. Α, ναι, εδώ θα είναι. Τι, Boxer. Oh, fuck a bit. Χώσ' του μία ρε. Χώσ' του μία, έλα, χώσ' του δυνατή ρε, δυνατή. Πω, έτσι, μπράβο. You beat, fuck you beat. Θέλω να τη δω αυτή την ιστορία. Πω, φάει και αυτό το φάσκελο γιατί νευρίασε το φίλο μου. Πάει και αυτό ρε, γιατί με βαράς. Πω, έφαγε ξύλο ο άλλος. Πώς προχωράει. Να, εντάξει. Το έκανα skip γιατί είναι βαρετό, ναι. Τι έγινε? Ναι, τώρα νομίζω να πέσει ένα δέντρο πάνω. 1984. Φιλαράκια. Πού να έρθετε στην καινούργια εποχή. Έβαψε τη μούρη το άλλος. Λες και πάμε για... Να, τι να κάνω. Τι είναι αυτό. Τι μας δείχνουμε. Α, λίγο λαϊκή μουσική, ναι. Ναι, δεν ξέρω τι σχέση έχει αυτό που κολλάει. Τι? Τι βάζει μέσα αυτά τα παιχνίδια. Γιατί μου κονάει το... Ξύλο. Α, εμείς είμαστε. Όχι, χώστε το μία. Πιάστε τον. Χώστε μπουνιές. Με τα τρία.